Καλησπέρα. Σήμερα είναι το τελευταίο Word της εβδομάδας. Η κατάταξη του Guild είναι στο 41 και θα κάνουμε 3 βαθιά. Θα παίξουμε τα πράσινα, εννοείται αυτό. Αλλά ας ξεκινήσουμε από το 18. Αν και δεν μας άρεσε το προηγούμενο βίντεο, αλλά οκ. Από πάνω, αυτή είναι η ομάδα μας. Και από κάτω θα βάλουμε την από κάτω ομάδα. Σε ένα προηγούμενο πόλεμο δεν είχα βάλει ούτε armor break σε Ιώνα ούτε attack buffs και δεν πήγε καθόλου καλά. Οπότε εδώ πάμε με αυτή και πολύ να χάσουμε και δεν έγινε τίποτα. Εννοείται shield, εννοείται την τρίτη, μακάρι να πάει στο πρώτο σε κανένα, αλλά δεν μας πειράζει καθόλου γιατί λογικά είναι ένα χτύπημα ο Ζάιρος. Και τώρα είναι τα δύσκολα. Σπάμε. Ρίχνουμε. Δεν το θέλαμε να παίξει. Ναι. Ναι, πολύ καλά. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Αυτό το violin, παιδί μου, που έχει πολύ σπαστικό. Αλλά πρέπει να τον ρίξαμε για αυτόν, γιατί δεν πρέπει να έχει πολύ ζωή. Ωραία. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι δύσκολο τώρα και σε έχουμε ας πούμε 3. Αλλά εντάξει, θα την παλέψουμε. Ναι, 20.000 critical. Εδώ πάμε. Στα γρήγορα τώρα. Ποιος θα παίξει πρώτα, ο Θεομάρς μας ή ο... Πάμε κέντρο. Και λέμε να παίξουμε πρώτοι. Όχι ρε γάμοτο. Το βγάζουμε στο κέντρο να τελειώναμε. 2 violent θέλουμε. Ένα violent συγκεκριμένα. Εκεί που μας ήρθε δεν νομίζω να θέλουμε τελικά 2, αλλά πολύ καλά. Πάει. Ωραία γαμώτο. Θα τον βγάλει, αλλά εμείς θα πάμε αλλού τώρα. Το βάλαμε την κατάρα για να μην πάρει για 3 και θα φύγει. Αυτό δεν το περιμένα. Για να δούμε. Το violin του μέσα δηλαδή. Έλα πάμε. 10. Πιάνουμε. Δηλαδή πόσο defense μπορεί να έχει για να πιάνει critical τόσο χαμηλά. Ωραία. Τώρα είναι. Κάνε το heal για να το χάσεις. Γαμώτο. Ένα καλό χτύπημα. 5.
Πάμε. Εντάξει. Στο επόμενο. Πολύ πολύ καλά. Και γεια σου. Τέλος. Πρέπει να έχει 1500. Defense σίγουρα. Critical 5000. Ωραία. 30 και 21. Ό,τι πρέπει. Πάμε στον 10. Από κάτω θα βάλουμε 3 τέρατα φωτιάς. Νερού. Εννοείται. Είχε φωτιάς, θα βάλουμε νερού. Θα βάλουμε τσο. Λίντε. Θα βάλουμε πράχα. Εννοείται. Και μαϊμού. Μαϊμού. Πούντι μαϊμού, μαϊμού. Κάτω. Και από πάνω. Θα βάλουμε Καταρίνα. Και Θεομάρς. Πού είναι η Καταρίνα μας? Πούντι, δεν την βλέπω. Θα τη δω όμως κατευθείαν. Νάτι, φύγαμε. Νομίζω είναι πολύ εύκολο. Αλλά επειδή είμαστε σε μεγάλη κατηγορία, στα 3 χρυσά, στα 3 κόκκινα, είναι δύσκολα. Να είναι εύκολο. Πάμε. Immunity. Ναι, έχει γρήγορα τέρατα. Ένα, 2 και ποιο θα φύγει? Μπέλα. Ό,τι έπρεπε να γίνει έγινε. Εντάξει, πολύ καλά. Και απλά να πιάσει Violent. Πάμε στο δεύτερο. Θα βγάλουμε πρώτα Χλόι. Να κάνουμε μια αναγνωριστική. Εύκολα. Εύκολα, πολύ εύκολα. Ωραία. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, τώρα μπορούμε να κάνουμε γκλάν. Ναι, όπως έγινε, αλλά εντάξει τώρα. Ωραία, έφυγε το ένα τέρας φωτιάς. Το επόμενο αυτόματο, έτσι αλλιώς δεν υπάρχει θέμα. Πάει και το δεύτερο. Win και στο δεύτερο. Και πάμε και στο τρίτο τώρα. Σπαθί μας. Θέλουμε να παίξουμε
Κάποιο δύσκολο. Όχι, εντάξει, το δεύτερο είναι πολύ δύσκολο. Αυτός έχει ένα κόκκινο αστέρι. Αυτό είναι όμως μια χαρά. Από πάνω... Θα πάμε έτσι. Όχι όμως έτσι, θα πάμε πιο ρυψοκίνδυνα. Θα πάμε έτσι. Και από κάτω θα πάμε γκαλεόν εννοείται, χλόι εννοείται που είναι το πιο γρήγορο αστέρας. Ωραία, άρα γκαλεόν είναι προς το τέλος γιατί δεν είναι τέρμα. Χλόι και το καλύτερο attacker μας, πιο δυνατό, είναι αυτό. Από κάτω είναι σίγουρο. Θα νικήσουμε, από πάνω είναι λίγο πιο δύσκολο και θα δούμε πώς θα πάει. Ξεκινάμε. Όπως θέλαμε έγινε. Βγάζουμε. Μας ρίχνει αρκετό damage. Για κάποιο λόγο, μόλις θυμήθηκα το λόγο, σήμερα είναι έχει free με ρούνες και έχω βγάλει από τον χώρο όλες του τις ρούνες για να τους τις αλλάξω. Οπότε είναι άδειος και είναι σαν να παίζουμε με 2 τέρατα. Δηλαδή μόνο τα beneficial έβαλε. Έλα, δεν θέλαμε εκεί. Ωραία, πολύ. Όχι ρε γάμο το. Θα δυσκολευτούμε τώρα λίγο. Θα δούμε όμως. Μαλακία. Τώρα... εντάξει, μια φορά το μήνα έχει free. Θα το προσπαθήσουμε όμως. Εντάξει. Ξεχάστηκα, έχω βγάλει σε αρκετά μου τέρατα τις ρούνες λόγω της μέρας και απλά ξεχάστηκα. Θα του κατεβάσουμε τη ζωή όσο πιο πολύ γίνεται του βερό μας και μετά θα ρίξουμε την τρίτη, μήπως πάνε και 3 αυτών. Ωραία, cool down. Θα ρίξουμε 2 χτυπήματα στο βέρο μας και μετά θα ρίξουμε την τρίτη. Πρώτο, έπαιξε μία φορά η Τσασούρ. Δεύτερη Τσασούρ. Και στον επόμενο γύρο, αν δεν πιάσει Violent... όχι, λάθος. Πάμε. Δεν κάνουμε κάτι, είναι quit. Εντάξει. Το τέρας μας έφταιγε και είχαμε ξεχαστεί. Κοιτάξτε πως θα το κάνουμε εδώ, που είναι πιο σίγουρο. Συγχωρέστε με από το guild, άμα δείτε το βίντεο που μπαίνω με 2 τέρατα. Αλλά πραγματικά το είχα ξεχάσει ότι τους έβγαλα για να του βάλω καλύτερες. Και μαντέψτε, θα βγάλουμε με ένα χτύπημα 23 χιλιάρικα. Καλόν. Τσάμπα το παίζω τώρα. Αυτά ήταν τα 3 μου σπαθάκια. Σίγουρα το guild θα νικήσει τη μάχη και θα βγούμε 3 κόκκινα αστέρια. Σας ευχαριστώ πολύ. Μιλάμε.